Ποιος σύντροφος θεωρείται κατάλληλος για τη ζωή μας? Η εκλογή του συντρόφου της ζωής μας είναι μια υπόθεση η οποία όταν έλθουμε σε κατάλληλη ηλικία δεν πρέπει να αναβάλλεται. Οπωσδήποτε ο άνθρωπος δεν πρέπει να βιάζεται, διότι γρήγορος γάμος, γρήγορη απελπισία, αλλά ούτε και να αναβάλει την υπόθεση αυτή της ζωής του. Δεν πρέπει να καθυστερεί, διότι η καθυστέρηση είναι θανάσιμος κίνδυνος για την ψυχή του. Κατά κανόνα, ο κανονικός ρυθμός της πνευματικής ζωής του ανθρώπου αρχίζει με τον γάμο. Ο ανήπαντρος άνθρωπος είναι σαν να ζει στον διάδρομο, δεν έχει προχωρήσει ακόμη στα δωμάτια. Μη διαλέξεις άνθρωπο που σπαταλά τις ώρες του στις λέσχες, στις διασκεδάσεις, στα ταξίδια και στις πολυτέλειες. Ούτε αυτόν που θα ανακαλύψεις ότι κάτω από τα λόγια της αγάπης του κρύβει εγωισμό. Μη διαλέξεις ως γυναίκα σου εκείνη που μοιάζει με μπαρούτι και μόλις της πεις κάτι αρπάζει φωτιά, δεν κάνει για σύζυγό σου. Ακόμη, όταν θέλεις να κάνεις ένα πραγματικά επιτυχημένο γάμο, μην πλησιάζεις εκείνη τη νέα ή τον νέο που δεν μπορεί να εγκαταλείψει τους γονείς του. Είναι σαφής η εντολή του Χριστού. Δια τούτου καταλείψει άνθρωπος τον πατέρα αυτού και τη μητέρα και προσκοληθήσετε προς τη γυναίκα αυτού. Όταν βλέπεις τον άλλον προσκολλημένο στη μάνα ή στον πατέρα, όταν βλέπεις ότι τους ακούει με το στόμα ανοιχτό και ότι είναι έτοιμος να κάνει ό,τι πει ο πατέρας και η μάνα, φύγε μακριά. Είναι ένας άρρωστος συναισθηματικά, ένας ανώριμος ψυχικά άνθρωπος και δεν θα μπορέσεις να κάνεις μαζί του οικογένεια. Θα πρέπει να έχει λεβεντιά αυτός τον οποίον θα κάνεις σύζυγό σου. Αλλά πώς μπορεί να έχει λεβεντιά εάν ακόμη δεν έμαθε, δεν κατάλαβε, δεν χώνεψε ότι το σπίτι του ήταν η γλάστρα στην οποία τον έβαλαν, για να τον βγάλουν κατόπιν και να το φυτέψουν κάπου αλλού? Επίσης, όταν πρόκειται να διαλέξεις τον άνθρωπο της ζωής σου, πρόσεξε μήπως είναι κλειστός τύπος, οπότε δεν έχει φίλους. Εάν σήμερα δεν έχει φίλους, αύριο θα δυσκολευτεί πολύ να έχει εσένα ως φίλο και σύζυγο. Πρόσεξε τους γκρινιάριδες, τους παραπονιάριδες, τους μελαγχολικούς που μοιάζουν με κλαψοπούλια. Πρόσεξε εκείνους που συνεχώς παραπονιούνται. «Δεν μ' αγαπάς, δεν με καταλαβαίνεις». Κάτι σε αυτά τα πλάσματα του Θεού δεν πηγαίνει καλά. Πρόσεξε ακόμη τους φανατικούς και τους θρησκόληπτους. Όχι τους θρησκευόμενους, αλλά τους θρησκόληπτους, οι οποίοι ταράσσονται για ασήμαντα πράγματα. Όλα τους φταίνει και είναι υπερευαίσθητοι. Πώς θα μπορέσεις να ζήσεις με έναν τέτοιον άνθρωπο? Θα είναι σαν να κάθεσαι πάνω σε αγκάθια. Ακόμη, πρόσεξε εκείνους που βλέπουν το γάμο σαν κάτι το κακό, σαν μία φυλακή. Εκείνους που λένε «Μα δεν σκέφτηκα ποτέ στη ζωή μου τον γάμο». Πρόσεξε και κάτι ψευτοχριστιανούς που βλέπουν το γάμο σαν κάτι το χαμηλό, σαν αμαρτία, που χαμηλώνουν αμέσως τα μάτια όταν ακούσουν κάτι σχετικό με το γάμο. Ιωάννου Χρυσοστόμου, η σκολοσσαής ομιλία. Εάν παντρευτείς ένα τέτοιο, θα είναι αγκάθι για σένα, φόρτωμα για το μοναστήρι του αν καλογερέψει. Πρόσεξε όσους νομίζουν ότι είναι τέλειοι και δεν βρίσκουν στον εαυτό τους κανένα ελάττωμα, ενώ στους άλλους βρίσκουν συνεχώς ελαττώματα. Πρόσεξε όσους νομίζουν ότι είναι οι εκλεκτοί του Θεού και μπορούν να αναμορφώσουν όλον τον κόσμο. Να προσέξεις και ένα σοβαρό θέμα, το κληρονομικό. Να γνωρίσεις καλά τον πατέρα, τη μάνα, τον παππού, τη γιαγιά, τον θείο. Ακόμη να υπάρχουν οι στοιχειώδεις υλικές προϋποθέσεις. Προπάντων όμως να προσέξεις την πίστη του ανθρώπου. Έχει πίστη? Έχει ιδανικά ο άνθρωπος τον οποίον σκέπτεσαι να κάνεις σύντροφο τη ζωή σου? Αν ο Χριστός για αυτόν δεν σημαίνει τίποτε, πώς θα μπορέσεις να μπεις εσύ στην καρδιά του? Εάν δεν μπόρεσε να εκτιμήσει τον Χριστό, έχεις την εντύπωση πως θα εκτιμήσει εσένα? Λέει στον άνδρα η Αγία Γραφή, η γυναίκα σου να είναι η γενή διαθήκη σου, δηλαδή της πίστεώς σου,
της θρησκείας σου, να είναι αυτή που θα σε συνδέει με το Θεό. Τότε μόνο μπορείς να κάνεις, όπως λέγουν οι πατέρες της Εκκλησίας μας, ένα γάμο με τα γνώμης του επισκόπου. Δηλαδή με έγκριση εκκλησιαστική και όχι με τυπική άδεια. Προηγουμένως συζήτησε με τον πνευματικό σου, εξέτασε μαζί του το κάθε τι και εκείνος θα σταθεί πλάι σου σαν πραγματικός φίλος. Και όταν φτάσετε στο ποθούμενο τέρμα, τότε πλέον ο γάμος θα είναι για σένα ένα δώρο του Θεού. Θα είναι ένα χάρισμα, διότι έκαστος ιδίων χάρισμα έχει. Στον καθένα μας ο Θεός δίνει το δικό του χάρισμα. Στέλνει τον έναν στο γάμο και τον άλλον στην παρθενία. Όχι ότι ο Θεός κάνει την εκλογή λέγοντας «εσείς να πάτε από εδώ και εσείς από εκεί», αλλά εκείνο που διαλέγει η καρδιά μας. Για εκείνο μας δίνει ο Θεός το θάρρος, το κουράγιο, τη δύναμη για να το φέρουμε εις πέρας. Αν έτσι διαλέξετε τον άνθρωπό σας, τότε ευχαριστήσατε τον Θεό. Συνδέστε τον με τον πνευματικό σας. Αν δεν έχετε, διαλέξτε και οι δύο έναν πνευματικό, ο οποίος θα είναι ο γέροντάς σας, ο πατέρας σας, εκείνος που θα σας θυμίζει και θα σας δείχνει τον Θεό.